Γεια σας. Δεν θα ήθελα να σας κουράσω πολύ σήμερα, απλά θα ήθελα να μιλήσω για ένα φαινόμενο το οποίο με έχει προβληματίσει πολύ. Βλέπουμε δυστυχώς στον κόσμο τεράστιες αδικίες, τεράστια προβλήματα, τεράστια όλα. Το χειρότερο για μένα είναι η αδιαφορία προς τον συνάνθρωπό μας. Δεν νοιαζόμαστε καθόλου. Τώρα, που είναι μια πολύ δύσκολη περίοδος για τη χώρα μας, νομίζω ότι ένα από τα πράγματα που μπορούν να μας βοηθήσουν είναι η αλληλεγγύη. Το να δώσουμε 50 λεπτά σε έναν άστεγο, το να προσφέρουμε φαγητό σε έναν άνθρωπο που έχει να φάει 3 μέρες, να του πάρουμε μια τυρόπιτα, κάτι ελάχιστο. Γενικά το να προσφέρουμε στον συνάνθρωπό μας, νομίζω ότι είναι κάτι που πρέπει να το έχουμε στη ζωή μας. Και αυτό για δύο λόγους. Όχι για να μας πούνε μπράβο, όχι για να μας πούνε τι καλή πράξη που έκανε, συγχαρητήρια. Να το κάνουμε για μας. Να το κάνουμε για να προσφέρουμε. Να το κάνουμε χωρίς κάποιο στόχο, χωρίς κάποιο δηλαδή να μας βγάλουν στα κανάλια, να πούνε ωραία, δείτε, βοηθάει τον συνάνθρωπό του ή το οτιδήποτε. Το να προσφέρεις, καταρχήν, βοηθάει πρώτα-πρώτα εσένα ως άνθρωπο. Βλέπουμε ότι δυστυχώς κανείς δεν νοιάζεται για κανέναν. Βλέπουμε ανάπηρους ανθρώπους άστεγους, με 1000 προβλήματα, να μην τους βοηθάει κανείς. Το να δώσουμε αυτό που σας είπα πριν, 50 λεπτά σε έναν άνθρωπο που έχει να φάει 3 μέρες, το να βάλουμε ένα μπολάκι νεράκι για τα σκυλάκια, τα γατάκια, τώρα που είναι καλοκαίρι, το να κάνουμε μία μικρή καλή πράξη, καταρχήν θα βοηθήσει εμάς, θα μας κάνει να αισθανθούμε καλύτερα. Και μην ξεχνάτε, όταν ο άλλος σας ζητάει τη βοήθειά του, ότι κάποτε μπορεί να έρθει για όλους η ώρα να χρειαστούμε μια βοήθεια. Και άμα το κάνει, βέβαια, τώρα κάποιοι λένε ότι εντάξει, επειδή θα το κάνω εγώ, τι θα αλλάξει η κοινωνία. Μα η κοινωνία είμαστε εμείς. Ο ένας επηρεάζει τον άλλον. Αν κάνει ένας μια καλή πράξη, μπορεί να επηρεάσει και ένα δεύτερο. Μπορεί να επηρεάσει ένα τρίτο. Αλλά και χωρίς να επηρεαστεί κανένας, μόνο να κάνεις μια καλή πράξη, να βοηθήσεις κάποιον, φτάνει μόνο για σένα. Και τίποτα να μην γίνει, σου λέω εγώ, θα σε κάνει να νιώσεις ωραία. Οπότε αυτό, να προσφέρουμε το ελάχιστο στον συνάνθρωπό μας. Αυτό προτείνω εγώ. Ξέρω ότι είναι ένα θέμα που δεν είναι ιδιαίτερα πιασάρικο στο YouTube, ξέρω ότι είναι ένα θέμα που δεν πολύ νοιάζει, δεν είναι μπάλα, δεν είναι γκόμενες, οκ. Αλλά εγώ αυτό έχω να πω. Το ελάχιστο, να μην είμαστε αδιάφοροι, γιατί κάποτε μπορεί να χρειαστούμε κι εμείς βοήθεια. Αυτά είχα να πω. Σας ευχαριστώ πολύ.